εγκέφαλος από Peugeot Citroën πετρέλαιο EDC 1634, συναντάμε σε 307, Citroën C3, C4, Peugeot 207. Πάμε να το διαβάσουμε. Έχει πρόβλημα με το immobilizer, το αυτοκίνητο δεν παίρνει μπρος. Πάμε να κάνουμε backup τα δεδομένα του. Όλα αυτά είναι τα δεδομένα λειτουργίας. Το pin του εγκεφάλου είναι το 6KJ7 και πάμε να καταργήσουμε το immobilizer για να πάρει μπρος το αυτοκίνητο. Είναι έτοιμο, πάμε να το γράψουμε ώστε το αυτοκίνητο να πάρει μπρος. Ωραία. Είναι έτοιμο στο εγκέφαλο, τον κουμπώνουμε πάνω και παίρνει το αυτοκίνητο επιτέλους πια μπρος. Αυτό το πετρέλαιο Peugeot.